Ξύλινος κύβος έχει μάζα 9 χιλιόγραμμα και ηρεμεί πάνω σε οριζόντιο επίπεδο. Ένα βλήμα μάζας 1 χιλιογράμμου που κινείται οριζόντια με ταχύτητα μέτρου 100 μέτρα ανά σεκόντ σφινώνεται ακαριαία στον κύβο. Α. Πόσο είναι το μέτρο της ταχύτητας του σωματώματος αμέσως μετά την κρούση. Β. Πόσο είναι το επί της 100 ποσοστό της κινητικής ενέργειας που έχασε το σύστημα κατά την κρούση. Γ. Αν ο συντελεστής τριβής ολίσθησης μεταξύ κύβου και επίπεδου είναι μη ίσον 0,5, πόσο διάστημα θα διανύσει το σωμάτωμα μέχρι να σταματήσει. Το βλήμα κινείται με ταχύτητα V0 και σφινώνεται στο ακίνητο ξύλο. Έστω V κεφαλαίου η ταχύτητα του σωματώματος αμέσως μετά την κρούση. Η κρούση του βλήματος με το ξύλινο κύβο είναι πλαστική και με την εφαρμογή της αρχής διατήρησης ορμής θα υπολογίσουμε την ταχύτητα του σωματώματος. Έχουμε P ολικό αρχικό ίσον με P ολικό τελικό. Η ορμή του συστήματος πριν την κρούση ισούται με την ορμή του βλήματος, ισούται με μη επί V0, ενώ η ορμή του συστήματος μετά την κρούση ισούται με την ορμή του σωματώματος. Λύνει όμως προς την ταχύτητα του σωματώματος και αντικαθιστώντας προκύπτει ότι το μέτρο της είναι 10 μέτρα ανά σεκόντ. Η κινητική ενέργεια του συστήματος πριν την κρούση ισούται με την κινητική ενέργεια του βλήματος, αφού ο κύβος αρχικά είναι ακίνητος. Υπολογίζουμε λοιπόν την κινητική ενέργεια πριν την κρούση, η οποία είναι 5.000 τζάουλ. Μετά την κρούση, το σύστημα έχει κινητική ενέργεια ίση με την κινητική ενέργεια του σωματώματος. Με τον τύπο της κινητικής ενέργειας υπολογίζουμε ότι η κινητική ενέργεια του συστήματος μετά την κρούση είναι 500 τζάουλ. Επομένως, το ποσοστό της κινητικής ενέργειας που έχασε το σύστημα κατά την κρούση είναι K ολικό πριν μείον K ολικό μετά προς K ολικό πριν επί 100%, όπου με αντικατάσταση προκύπτει 90%. Το σωμάτωμα μετά την κρούση εκτελεί ευθύγραμμη ομαλά επιβραδυνόμενη κίνηση. Στην τελική θέση σταματά και μπορούμε να εφαρμόσουμε το θεώρημα μεταβολής κινητικής ενέργειας μεταξύ της θέσης Α και της θέσης Γ, όπου η θέση Α είναι η θέση στην οποία δημιουργείται το σωμάτωμα και η θέση Γ η θέση στην οποία σταματά. Εφαρμόζοντας λοιπόν το θεώρημα, έχουμε κινητική ενέργεια στην τελική θέση μείον κινητική ενέργεια στην αρχική ίσον με το έργο της τριβής και το έργο της κάθετης αντίδρασης και το έργο του βάρους. Τα έργα της κάθετης αντίδρασης και του βάρους είναι 0, διότι οι δυνάμεις αυτές είναι κάθετης μετατόπιση, επομένως θα πρέπει να υπολογίσουμε ουσιαστικά το έργο της τριβής ολίσθησης. Στον άξονα ψ, το σώμα ισορροπεί, άρα η κάθετη αντίδραση ισούται με το βάρος. Λαμβάνοντας αυτό υπόψη μας και τον τύπο της τριβής ολίσθησης μη επί νη, αντικαθιστούμε στην έκφραση που προκύπτει από το θεώρημα μεταβολής κινητικής ενέργειας και μετά από τις πράξεις διαπιστώνουμε ότι το συσσωμάτωμα θα σταματήσει σε απόσταση 10 μέτρων από το σημείο που δημιουργήθηκε.